YouTubers, καλημέρα, καλή εβδομάδα. Έχουμε σήμερα 15 Απριλίου, Δευτέρα. Και πάω στην Ελευσίνα πάλι να ελέξω, να τσεκάρω τα μελίσια και καπάκια Άργος. Να κόψουμε μελίσια. Λοιπόν, είναι από αυτές τις μέρες πάλι, γιατί κουνάει πολύ αυτό. Είναι από αυτές τις μέρες πάλι που έχει λίγο μουντίλα, λίγο συννεφιά, λίγο ψιλόβροχο, λίγο έτσι. Θα μας πάει όλη η εβδομάδα έτσι. Εντάξει, δεν γκρινιάζω. Ξέρω, αυτό είναι ευλογία, αλλά μπορούμε να δουλέψουμε. Δεν μπορούμε να δουλέψουμε καθόλου, τέλος πάντων. Για μισό λεπτό γιατί βαράει μια γραμμή. Μάλλον το κλείσα λοιπόν, συνεχίζω. Λοιπόν, έχει αυτή τη μουντίλα, το ψιλόβροχο. Τώρα πάλι ρίχνει ψιλόβροχο. Λέω, δεν γκρινιάζω, είναι καλό, το ξέρω. Αυτό που με ενοχλεί είναι ότι δεν μπορούμε να σταθεροποιηθούμε για να δουλέψουμε. Ούτε εμείς ούτε τα μελίσια. Και πρέπει να είσαι από πάνω, alert που λέμε, γιατί είτε μπορεί να φύγουν, είτε μπορεί να πεινάσουν, είτε χιλιάδιο μέχρι να σταθεροποιηθούν. Λοιπόν, τώρα προβλεπόμενες εργασίες στην Ελευσίνα. Κάνα πάτωμα να προσθέσουμε, καμιά εξισορρόπηση σε αυτά που φύγανε μπροστά με αυτά που μείνανε πίσω. Κάνα ταϊσματάκι να δούμε ότι δεν επαρκούν οι προμήθειές τους. Και πρέπει να τα κάνω πολύ γρήγορα γιατί άργησα και λίγο και θέλω να πάω καπάκια κάτω Άργος να κόψω. Όπως ξέρετε, η μέρα δεν κρατάει για πάντα. Πρέπει να τα προλάβουμε όλα και να μην φάμε και βροχή. Λοιπόν, αυτά. Παρακάτω τα υπόλοιπα. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα 20 σκαστό που έτσι και δεν κάνουμε κάτι, σε λίγο θα φύγει. Μάκη, βάλτε το καπάκι από εκεί. Το αφήνουμε λίγο ανοιχτό να δούμε πιο μπροστά τι θα κάνουμε. Εδώ είναι πιο cool. 1, 2, 3, 4 πατάει. Μια χαρά είναι, κλείστο. Εδώ είναι ακόμα πιο cool, ό,τι πρέπει να κάνουμε τη δουλειά εδώ. Θα το αφαιρέσουμε 3 κρυανά. 1, 2, 3. Για δείξε εδώ μέσα. Ωραίο μελισσάκι. Και πάμε τώρα από εδώ. Λοιπόν, αφαιρούμε εδώ αντίστοιχα 3. 1. Εδώ τι μας πέταξε. Θα το δούμε λίγο. 1. Έχει πετάξει. Όχι, είναι ζουφοκατάσταση. 2. Όχι, έχει πετάξει τελειά. Άρα αυτό το μελίσι ήδη μας την έκανε. Κοίτα εδώ. Λοιπόν, καταρχάς θα πάμε να φτιάξουμε λίγο εκείνο εκεί και θα επιστρέψουμε εδώ. Για πάμε. Αυτά που λέγαμε, τάση της μηνουργίας. Κλείσε αυτό. Να δούμε εδώ τώρα τι έχει. Καταπληκτικά. Λοιπόν, βγάλε το πάτωμα και βάλτε το. Τώρα αναγκαστικά δεν μας δίνει πολλές επιλογές, πρέπει να το ψάξουμε.
ένα-δύο πατώματα. Και δύο να σου πω. Για να δούμε αν κάτω ισχύουν τα ίδια ή μόνο πάνω τα πέταξε. Λοιπόν, θα σου δίνω και θα τα βάζεις μέσα. Εσύ Μάκη το καπνό. Κοινός τεχνητής μηνουργία. Να τελειώνουμε. Τι έχεις άλλα, φέρε άσυτα. Πάρε ένα χτισμένο έχει εδώ. Πάρε το αυτό. Ήρεμα. Λοιπόν, 4. Πού έχουμε κίτρινα? Πάμε να δούμε και τα πάνω. Αυτό ας το έχει λίγο μελάκι. Αυτό εντάξει. Δώσε και το φύλλο. Λοιπόν, αυτό το μελίσι κοινώς το κομπανίσαμε και το πήραμε τη δύναμη και θα δούμε πιο κάτω τι θα κάνουμε με αυτά. Δεν έχουμε πολλά περιθώρια τώρα. Είναι να τα κόψουμε την άλλη εβδομάδα, αλλά όχι σήμερα. Να το πλήσω ή όχι? Πλήστο, ναι. Το 148 είναι ένα δεκάρι. Λοιπόν, για να δούμε εδώ αυτός τώρα που μπορεί να τον ευνοήσει η τύχη. Μια χαρά είναι. Ό,τι πρέπει. Κούμποσέ του όπως είναι το πάτωμα. Πού έβγαλε το πάτωμα από κάτω. Οπότε μεταφέραμε τη δύναμη από εκεί εδώ. Θα βγει η Μέλισσα να μοιραστεί, να πάει να τα ζεστάνει όλα τώρα. Και κερδίσαμε μια εβδομάδα. Το 162 είναι ένα 20. Πάμε παρακάτω. Έχεις άλλο ένα, έτσι? Ένα με γόνο. Άλλο ανοιχτό δεν έχουμε.
Αυτό θέλει λίγο, μάλλον ξαλάφρωμα. Να το δούμε αυτό ανοιχτό. Και αυτό ας ανοιχτό. Εδώ, μην το πας στην Αμερική το καπάκι. Λοιπόν, δυναμώσαν τα μελίσια, ας το κάτω καπάκι. Μια χαρά μου φαίνεται και αυτός. Μια χαρά είναι για το πάτωμα, άρα βγάλω αυτό εδώ, κράτα το στο χέρι και σε αυτό και φέρει το γόνι σου, πού πήγε αυτό? Και εκείνο το γόνο από αυτό το μελίσι που τινάξαμε, το βάλουμε στο κέντρο. Βάλτε το πάτωμα από πάνω. Να το βάλουμε στο κέντρο. Και στο κέντρο θα μπει αυτός. Οπότε πάει και αυτός. 192 και ένα 24. Πάμε παραδίπλα. Πάει και ένα μικρούλι. Χτίζει εδώ. Αυτός έμεινε πίσω. Για τους δικούς του λόγους. Νάτι. Αλλά αυτό είναι ηλίθιο ό,τι κι αν είναι. Εντάξει. Χρόνο θέλει αυτό το μελισσάκι, αλλά είναι ευκαιρία τώρα. Μια χαρά ευκαιρία είναι. Να του πάρουμε λίγη δύναμη από εκεί που είναι πιο πάνω, να του τη δώσουμε εδώ. Ένα λεπτό. Του δώσουμε ένα εδώ. Ένα εδώ. Και ένα εδώ. Φέρε τρία φούντος, τρία φύλλα. Και κράτα. Κράτα ένα. Κράτα δύο. Και το αφαιρέσαμε τρία, μην τα βάλεις ακόμα εκεί. Θα του βάλουμε τρία φύλλα για να σπάσει ο τσαμπουκάς. Και αυτό το μελίσι κλείνει. Λογικά γλιτώσαμε κάποιο διάστημα εδώ. Και πάμε εδώ, τους τρεις γόνους. Θα τους μοιράσουμε αντίστοιχα ένα, 2, 3 και πήρε και αυτός αυτό που χρειαζόταν για να ξεπεταχτεί. Το 197 είναι ένα 9. Θα κάνουμε και άλλα δύο και μετά χαιρετίσματα. Πώς τώρα ανοίγεται? Επειδή εδώ δεν έχει πολύ ήλιο το χειμώνα, αυτά τα μελίσια μείνανε πίσω, δεν τα πιάνει ήλιος όλη τη μέρα. Λοιπόν, εμείς θα το βάλουμε το πάτωμα για καλό και για κακό.
Ένα φύλλο και ένα πάτο. Ένα εικοσάρι. Ωραία, κλείσε εδώ. Ας δούμε και το τελευταίο. Μία από τα ίδια που κάναμε και στο άλλο. Εδώ το χτίσε. Μια χαρά, του κάνουμε και μια τούμπα να πάει και από εκεί. 1, 2, 3. Και θα του βάλουμε και ένα φύλλο μετά. Θα του βάλουμε και ένα φύλλο από εκεί. Λοιπόν, για να τραβήξουμε και εδώ άλλες 3. Δεν έχει όπως βλέπει πολύ καλή η βασίλισσα, η γέννα της δεν είναι στρωτή. Στα τελευταία της είναι. Ό,τι μας κάνει φέτος. Έχει αρχίσει τα τζούφια. Αλλά τώρα δεν θα μπω στη λογική να το σπάσω τώρα. Το σπάσω πιο μετά. Κλείστηκε αυτό μετά. Και πάμε εδώ. Να δώσει και ένα φύλλο. Το 25 είναι ένα δεκάρι. Λοιπόν, αυτά και εγώ μας θα προλάβουμε. Πιο κάτω θα τα πούμε. Ο YouTubers κάναμε ό,τι εξισορρόπηση μπορούσαμε και τελειώσαμε την εξισορρόπηση. Αναγκαστικά λοιπόν πάμε σε τρίτο πάτωμα. Χώσε. Το πρώτο τρίτο πάτωμα για το 19. Άμα να φύγει θα φύγει, άμα να μείνει το μελίσι θα μείνει. Λοιπόν, και θα τα βάλουμε πάνω, τα δούμε μαζί. Το 464 είναι ένα τριαντάρι. Σε τέτοιο μελίσι που δεν μπορείς να του κάνεις πια τίποτα, μπαίνει το τρίτο. Το 494 είναι ένα τριαντάρι. Είναι ο μόνος τρόπος για να γλιτώσουμε της μηνουργία, ας πούμε, αν δεν έχει πετάξει τίποτα μέσα. Είδαμε 2-3 που είχαν πετάξει. Το 6-10 είναι ένα τριαντάρι. Το 6,75 είναι ένα τριαντάρι. Έκπληξη τα μελίσια φέτος, πιο νωρίς θα κάνουν τα πράγματα από ό,τι πρέπει. Δεν πειράζει. Ό,τι είναι να γίνει, θα γίνει. Θα δούμε. Δεν μπορούσαμε να τραβήξουμε, δηλαδή την άλλη εβδομάδα είναι όλοι σφιγμένοι κοσάριδες. Βέβαια θα τα κόψουμε την άλλη εβδομάδα. Δεν θα κόψουμε αυτή εδώ. Έρχονται οι ενισχύσεις, πάρε τις ενισχύσεις και τα μελισσάκια. Το 6,82 είναι.
684, το 685, το 687. Μακάρι να μπαίνουν έτσι πάντα τα πατώματα, αλλά δεν είναι πάντα έτσι. Είναι χρονιά φέτος τα νερά. Τώρα πρέπει να κρατήσουμε βέβαια και τα μελίσια. Θα δούμε να τα κρατήσουμε ή θα μας φύγουν στην πρώτη στροφή. Το 698, ένα 804 για ένα πιαντάρι. Λοιπόν, αυτά YouTubers, τελειώνουμε και θα σας έχω άλλο βίντεο σε λίγο.